ηλιακό μας σύστημα. Τι έχει στο κέντρο του, τι γυρνάνε γύρω-γύρω? Πλανήτες. Ωραία, στη μέση τι βρίσκεται? Ο ήλιος. Ωραία, ο οποίος τι είναι? Αστέλας. Ένα μεγάλο αστέρι, πολύ ωραία. Πόσοι πλανήτες υπάρχουν στο ηλιακό μας σύστημα? 8. Ωραία. Ωραία, είναι λοιπόν ο ήλιος με τους 8 πλανήτες οι οποίοι γυρίζουν πού? Γύρω από τον ήλιο. Ο καθένας στη δική του Μεριά. τροχιά. Ο γαλαξίας τι σημαίνει η λέξη γαλαξίας? Μεγάλο και γαλαξία. Γάλα και... Άξονα. Πολύ ωραία. Γάλα και άξονας. Πάρα πολύ ωραία. Και του δώσαμε το γάλα γιατί αφήνουν αυτές τις άσπρες Γραμμές. πάρα πολύ ωραία. Το δαστημό βιβλίο μας είναι το Θέρμιο 7 και θα μας φάει τη Σελήνη. Τι διαφορά έχει ο αστεροειδής με το μετεωρίτη? Ο κομήτης δεν πέφτει στη γη και ο μετεωρίτης πέφτει στη γη. Άμα είναι μεγάλο, διαλύεται στη γη. Διαλύεται η γη. Ο αστεροειδής τι κάνει? Γυρνάει. Γύρω από τον ήλιο γυρνάει Ενώ ο αστελοειδής. ο μετεωρίτης είναι ο αστεροειδής που... Ο αστελοειδής που πέφτει με δύναμη στη γη. Ή κομμάτια από τον αστελοειδή. 1 μικρό βήμα για τον άνθρωπο, 1 μεγάλο βήμα για την ανθρωπότητα.